Γεια σας, λέγομαι Μυρτώ και αυτό που ακούτε είναι ένα demo της φωνής μου, αλλά και του ήχου από το προσωπικό μου home studio. Οι εκφωνήσεις μου μπορεί να είναι άνετες, χαρούμενες, αλλά και ενεργητικές για προϊόντα που τις χρειάζονται σε αυτό το ύφος. Να όμως και μια πιο dark εκδοχή. Κάποιοι λένε ότι είναι κατάλληλες για τρέιλερ ταινιών. Υπάρχουν όμως και φορές που μεταμορφώνομαι σε μια γλυκιά νεράιδα των παραμυθιών που αποκοιμίζει τα παιδιά με το μαγικό ραβδί της. Ή κάποιες άλλες σε ένα μυθικό δράκο που θέλει να είναι τρομακτικός. Αλλά δεν μπορεί να κρύψει τον ευαίσθητο εαυτό του και ξεσπάει σε κλάματα. Μπορεί να είναι corporate για εταιρικές παρουσιάσεις ή ένα ουδέτερο voice-over σε ντοκιμαντέρ, αλλά και σαγηνευτικές, ικανές να καθυλώσουν ακόμα και τους πιο απαιτητικούς ακροατές. Τέλος, με αγωνία προσπαθώ να κάνω μία προσομοίωση του πώς μπορεί να είναι η φωνή μου σε παραπάνω από μισό αιώνα από τώρα, για να με αναγνωρίζετε πιο εύκολα όταν θα εκφωνώ. Αν κάτι από αυτά που ακούσατε σας ενδιαφέρει, θα χαρώ να μιλήσουμε. Με όποια φωνή θέλετε.